Γεια σας! Καλώς ήρθατε και πάλι στο Physio4You, το κανάλι της φυσιοθεραπείας. Ως φυσιοθεραπεύτρια μου αρέσει να χρησιμοποιώ το tape, τη θεραπεία δηλαδή με ταινία Kinesio tape, για να διευκολύνω τη λειτουργία. Για παράδειγμα, εδώ το χρησιμοποιώ σε αυτό το κορίτσι με ημιπληγική εγκεφαλική παράλυση και τύφλωση, για να διευκολύνω τη λειτουργία του δεξιού χεριού της. Φυσικά χρειάζεται το χέρι της για να λειτουργεί, αλλά είναι επίσης σημαντικό για αυτήν να το χρησιμοποιήσει για τη μέθοδο Braille. Πρέπει επίσης να σταθεροποιήσω το δεξιό ώμο και την ομοπλάτη της για να διευκολύνω τη λειτουργία της περιοχής του ώμου και επίσης το συντονισμό της λειτουργίας του βραχιονίου και της ομοπλάτης. Η θεραπεία με ελαστικούς επιδέσμους ή Kinesio tape, όπως είναι παγκοσμίως γνωστή σήμερα, είναι ένα ακόμη εργαλείο στα χέρια μας για την παιδιατρική αποκατάσταση, ενώ από την άλλη πλευρά η ελαστικότητά της είναι πάρα πολύ βοηθητική. Το Kinesio tape αρχικά αναπτύχθηκε στα τέλη της δεκαετίας του 70 από τον Dr. Kenzo Case, ένας Ιάπωνας χειροπράκτης που ήθελε μια ταινία που να παρέχει υποστήριξη αλλά να μην περιορίζει την κίνηση με τον τρόπο που κάνουν οι παραδοσιακές αθλητικές ταινίες. Η ταινία Kinesio tape αφαιρεί το στρες, την ένταση από τις αρθρώσεις, δημιουργώντας ένα εφέ λάστιχο που τροποποιεί την κίνηση ενώ υποστηρίζει τους μυες και τους τένοντες. Χρησιμοποιείται επίσης και στο πρόγραμμα αποκατάστασης παιδιών με εγκεφαλική παράλυση ή άλλα ελλείμματα. Η ταινία είναι συνήθως κατασκευασμένη από βαβάκι και σπάντεξ με ακριλική κόλλα που ενεργοποιείται με θερμότητα για να διατηρείται στη θέση της στο δέρμα. Είναι υποαλλεργική και δεν περιέχει λάτεξ, μειώνοντας τις πιθανότητες αλλεργικής αντίδρασης, ενώ πρέπει να τονιστεί ότι δεν υπάρχει φυσική ή χημική διαφορά μεταξύ των χρωμάτων. Το taping γενικότερα χρησιμοποιείται ως εργαλείο αποκατάστασης, καθώς συμβάλλει στην ανακούφιση του πόνου, στη μείωση της φλεγμονής, στη χαλάρωση των σφιχτών μυϊκών ομάδων ή αρθρώσεων, βελτιώνει την αθλητική απόδοση και σταθεροποιεί τις αρθρώσεις, ενώ υποστηρίζει τη φυσική διαδικασία επούλωσης στο σώμα. Γενικότερα για την εφαρμογή θα πρέπει να ληφθούν προφυλάξεις εάν υπήρχαν προηγούμενες αντιδράσεις στην ταινία, εάν υπάρχει μειωμένη αισθητικότητα ή γαστρεντερικά προβλήματα όπως σοβαρή παρενδρόμηση, εάν έχει εξάνθημα ή έξαιμα ο ασθενής, εάν υπάρχει υποψία εντοφάθη φλεβικής θρόμβωσης, εάν παίρνει αντιπικτικά, όταν έχει διαβήτη, φλεβική ανεπάρκεια ή περιφερική νευροπάθεια. Σε παιδιά με εγκεφαλική παράλυση ή άλλα ελλείμματα, το Kinesio tape μπορεί να περιορίσει τη μυϊκή κόπωση, να βοηθήσει στη λειτουργία των μυών, να βελτιώσει την ευθυγράμμιση στη στάση, να βελτιώσει την ισορροπία, να οργανώσει καλύτερα τα κινητικά πρότυπα, να διευκολύνει την αναπνοή, να βελτιώσει την αισθητηριακή οργάνωση, να υποστηρίξει τους συνδέσμους και τένοντες, να βελτιώσει την κυκλοφορία της λέμφου και του αίματος, όπως επίσης και να αυξήσει το εύρος κίνησης. Η εφαρμογή Kinesio tape είναι επίσης πολύ χρήσιμη για τη βελτίωση της λειτουργίας και την οργάνωση του στασικού ελέγχου, αλλά και για τη διευκόλυνση της αδρής και λεπτής κινητικότητας ή των στοματικών κινητικών δεξιοτήτων και μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε αυτή την τεχνική σε πολλές διαφορετικές διαγνώσεις. Εκτός της εγκεφαλικής παράλυσης σε υποτονία ή υπερτονία, μπορεί να εφαρμοστεί σε πλαγιοκεφαλία, όπου υπάρχουν σφιχτοί αδύναμοι φλεγμονώδεις μύες ή μυϊκός πόνος. Σε συνδυασμό με άλλα προγράμματα αποκατάστασης για παιδιά με εγκεφαλική παράλυση, μπορεί να επηρεάσει την αισθητικοκινητική οργάνωση με βελτίωση του ελέγχου και του συντονισμού του σώματος και των άκρων. Η ταινία βγαίνει πιο εύκολα όταν είναι υγρή. Μπορείτε επίσης να εφαρμόσετε ελαιόλαδο ή baby oil στην ταινία και να το αφήσετε να μουλιάσει. Παρακολουθήστε για δερματικά προβλήματα γύρω από την περιοχή και η ερυθρότητα κάτω και γύρω από την ταινία μπορεί να είναι φυσιολογική, καθώς η ταινία αυξάνει την κυκλοφορία, όμως θα πρέπει να φύγει μέσα σε 24 ώρες. Εάν η ερυθρότητα διαρκεί περισσότερο ή έχει φουσκάλες σε εκείνο το σημείο το δέρμα, η έντονη φαγούρα κάτω από την ταινία πρέπει να αφαιρεθεί άμεσα. Το παιδί σας μπορεί να κάνει ντούζι μπάνιο, το tape θα απορροφήσει νερό αλλά θα στεγνώσει σε περίπου 20 λεπτά. Μην το τρίψετε, γιατί αυτό θα προκαλέσει χαλάρωση των άκρων. Μην χρησιμοποιήσετε σεσουάρ για να στεγνώσετε την ταινία, γιατί η θερμότητα θα σκληρύνει την κόλλα και θα είναι πάρα πολύ δύσκολο και επίπονο να την αφαιρέσετε. Σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο. Μέχρι το επόμενο, να είστε πάντα καλά.